αυλαία για την τρίτη γιορτή κρασιού 2015 στην Αλεξανδρούπολη με μια βραδιά αφιερωμένη στη μουσική παράδοση της Θράκης. Από νωρίς οι διοργανωτές της γιορτής βρέθηκαν στο χώρο διεξαγωγής για τις τελευταίες λεπτομέρειες και για να υποδεχτούν το πλήθος κόσμου που αγκάλιασε τη γιορτή από την πρώτη κιόλας ημέρα. Είναι ένα πανηγύρι, είναι μια γιορτή του λαού του Δήμου μας και της πόλης βέβαια ιδιαίτερα, η οποία καθιερώνεται και αυτή ήταν η προσπάθειά μας να την καθιερώσουμε και μέσα από αυτή τη γιορτή να πάρουμε όλοι. Δηλαδή, το γεγονός ότι περίπου 8 με 10 χιλιάδες άτομα, ντόπιοι και ξένοι επισκέπτες, κάθε φορά επί 10 μέρες το καλοκαίρι μαζεύονται σε αυτό το χώρο, είναι πραγματικά ένα γεγονός αξιοσημείωτο. Το γεγονός επίσης ότι αυτό διασταυρώνεται και συνέχεται με 500 περίπου έως 600 χορευτές, με 40 συλλόγους, με μουσικοχορευτικά συγκροτήματα τα οποία δημιουργούν επί πάρα πολλά χρόνια παράδοση στην πόλη μας και γενικότερα στην περιφέρειά μας, και το γεγονός βέβαια ότι πίνουμε και το κρασί μας, δημιουργεί την αίσθηση ότι περνάς καλά σε μια εποχή όπου τα πράγματα είναι τραγικά δύσκολα. Πιστεύουμε ο κόσμος σε αυτές τις δύσκολες εποχές να περάσει καλά ένα δεκαήμερο, να ξεσκάσει, να τραγουδήσει, να χορέψει, να φύγει λίγο από τα προβλήματά του και από τις έννοιες του. Νομίζω η προσπάθεια που γίνεται από όλους μας έχει σκοπό η εκδήλωση αυτή, η γιορτή κρασιού, να γίνει πλέον συνήθιση στον κόσμο. Θέλουμε να δείξουμε αυτό το γεγονός σαν ένα υψηλού επίπεδου πολιτιστικό γεγονός για την πόλη μας και τουριστικό γεγονός, γιατί στόχος μας είναι να προσελκύσουμε κόσμο όχι μόνο από τη γύρω περιοχή αλλά και από όλη την Ελλάδα, και αργότερα να γίνει και το επόμενο βήμα να καθιερωθεί ένα πολιτιστικό γεγονός υψηλών προδιαγραφών, με ποιότητα, με ειδικό βάρος και για τα Βαλκάνια, γιατί όχι. Στις 9 Αυγούστου θα παρουσιαστούν στη γιορτή κρασιού μουσικά και χορευτικά σχήματα της Θράκης και καλλιτέχνες. Μουσική.